Γεια σας φίλοι μου, είμαι η Κορίνα και εδώ στο στούντιο του Εντελώς Φιλικά σήμερα ένας άνθρωπος που πριν του κάνω ακόμα τη συνέντευξη ήδη γελάω. Δεν λέω τίποτα περισσότερο, Βασίλης Τσικάρας. Ένας άνθρωπος πολυτάλαντος θα έλεγα, με πολλούς ρόλους, εκτός από αυτόν που έχει φαντάζομαι με την οικογένειά του. Λοιπόν, Βασίλη μου καλώς όρισες Καλώς σας βρήκα. στο Εντελώς Φιλικά, εδώ στο στούντιο και από την εισαγωγή καταλαβαίνω ότι έχεις πάρα πολλά πράγματα με τα οποία ασχολείσαι και ασχολείσαι μάλλον ταυτόχρονα. Ναι. Σκηνοθέτης, σωστά. Σωστά. Παραγωγός, διανομέας ρόλων, συγγραφέας. Δεν ξέρω αν αφήνω κάτι άλλο. Ηθοποιός και δημοσιογράφος. Όλα μαζί, όλο το πακέτο. 6 ιδιότητες λοιπόν. Αλλά επειδή μίλησες για γέλιο, το γέλιο είναι το α και το ω στη ζωή μου, δηλαδή από μικρό παιδί. Ήθελα να κάνω τον κόσμο να γελάει. Αυτό είναι ας το πω, η κωμική προέκταση του εαυτού μου. Γι' αυτό και όλα στο θέατρο ασχολούμαι αποκλειστικά με τις κωμωδίες και όσοι με έχουν δει στο θέατρο γνωρίζουν δηλαδή το Βασίλη του Τσικάρα ως ηθοποιό σε κωμικούς ρόλους. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό σε βοηθάει και να αντιμετωπίσεις τις δυσκολίες. Ναι. Γιατί όποιος το έχει αυτό λίγο έτσι και σαν χάρισμα, αυτό είναι έμφυτο, το χιούμορ. Ναι, το χιούμορ είναι έμφυτο και ολοένα και λιγότεροι άνθρωποι, μέρα με τη μέρα, δεν ξέρω ίσως έχει να κάνει με την κοινωνία, με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, είναι εξωστρεφείς, δείχνουν ένα τελείως διαφορετικό. Καταρχάς για να κάνεις χιούμορ πρέπει να αισθάνεσαι καλά με τον εαυτό σου και μετά να αισθάνεσαι καλά και με τους ανθρώπους που είναι γύρω σου. Επίσης πρέπει να απομυθοποιείς τον εαυτό σου. Δηλαδή δεν μπαίνεις σε μια διαδικασία να πεις τι φοράω, τι είναι αυτό, τι είναι εκείνο, μπαίνεις σε μια διαδικασία τον δέχεσαι τον άλλον όπως είναι, δέχεσαι την ενέργειά σου και είναι ένα παιχνίδι ενέργειας. Και αυτοσαρκασμός. Βέβαια, έτσι. ναι. Αυτό πιστεύω είναι και το χιούμορ, το αστείο, το να προκαλέσεις το γέλιο στον άλλον. Και γι' αυτό κιόλας λέμε ότι οι κωμωδίες είναι ένα είδος πιο δύσκολο από τα δράματα, από το δράμα. Κωμωδία είναι πιο δύσκολο από το δράμα, διότι για να γελάσει ο άλλος πρέπει να εκρίνει αδρεναλίνη. Ναι. Σαν να βάζει την τουρμπίνα να δουλέψει, έτσι. Ενώ το δράμα δημιουργείς μια ατμόσφαιρα στην οποία τα πάντα παγιώνονται μέσα, για παράδειγμα, σε ένα θέατρο. Αυτή η υποβολή που λέμε. Ναι. Βασίλη, σε έχει σώσει ποτέ το χιούμορ έτσι, ή αυτό το αστείο κομμάτι του εαυτού σου από μια δύσκολη κατάσταση και κυρίως πάνω στη δουλειά, έτσι, δεν μιλάω μόνο προσωπικά. Ναι, πάρα πολλές φορές και αντιμετωπίζοντας από την εύθυμη αστεία πλευρά των πραγμάτων δύσκολες καταστάσεις, αλλά και πάνω στη δουλειά όταν τα πράγματα είναι δύσκολα, όταν βλέπεις, ας πούμε, για παράδειγμα, κούραση, κόπωση, νεύρα, να ρίξεις ένα πετραδάκι στη λίμνη, έτσι, να ταράξεις τα λιμνάζοντα ύδατα. Ναι, σίγουρα το χιούμορ, εντάξει, δεν χρειάζεται να το πω εγώ, το ξέρουμε όλοι, ότι είναι το α και το ω και πολλές φορές, αν ρωτήσεις κάποιον στον δρόμο, πώς φαντάζεσαι, ας πούμε, την ονειρική γυναίκα για σένα ή τον ονειρικό άντρα. Ένα από τα πρώτα πράγματα που θα απαντήσει ο άλλος είναι να έχει χιούμορ. Βέβαια. Όταν ο Και άλλος... επίσης και όταν σου έρχεται, ξέρεις, κάποιος ο οποίος, εντάξει, συγγνώμη το λέω έτσι, το παίζει κάπως, ξέρεις. Εμένα τουλάχιστον, σαν χαρακτήρα, με βγάζει λίγο από αυτή τη δύσκολη θέση. Δηλαδή ότι cool. Δηλαδή και ο άλλος λίγο με το γέλιο, λίγο με το καλαμπούρι που λέμε εδώ πέρα περισσότερο στη Θεσσαλονίκη, λίγο τα πράγματα έτσι λίγο χαλαρώνουν. Βέβαια. Και γενικά τώρα, μιας και αναφέρθηκε στη Θεσσαλονίκη, Ναι. ο Θεσσαλονικιός έχει άλλο χιούμορ από τον Αθηναίο. Δηλαδή. Εγώ δηλαδή έχω χωρίσει στο θέατρο, λέω, η αθηναϊκή σκηνή και η θεσσαλονικιώτικη σκηνή. Είναι άλλο το δικό μας το χιούμορ. Το θεωρείς πιο αληθινό, ίσως πιο γνήσιο, πιο τι? Όχι. Αυθόρμητο. Το χιούμορ, όπως ακριβώς μας δίνεται και μέσα από θεατρικά έργα, είναι περισσότερο τηλεοπτικό. Δηλαδή είναι η ατάκα της ατάκας, ο ατάκα της λεγόμενης αθηναϊκής σκηνής, μόνο και μόνο για να σου προκαλέσω. Πιστεύω ότι το χιούμορ του Θεσσαλονικιού έχει να κάνει ακόμη και με μια κωμική αναπαράσταση του σώματος. Μια χειρονομία. Έχει να κάνει με ανάμνηση, να σε βάλει σε διαδικασία της ανάμνησης, άρα της κατάστασης. Άρα τι λέμε, ότι αν το διαχωρίζαμε περισσότερο θα έχουμε μια σκηνή η οποία βασίζεται στα λόγια παύλα ατάκα και μια σκηνή, θεατρική σκηνή, σχολή, η οποία βασίζεται στην κατάσταση. Άρα έχουμε το θέατρο καταστάσεων και έχουμε
και το θέατρο του λόγου, επί της ουσίας, μιλάμε για επιθεώρηση. Άρα, επιθεωρησιακό το αθηναϊκό χιούμορ και θέατρο καταστάσεων το χιούμορ του Θεσσαλονικιού. Έτσι θα το χαρακτηρίσω. Ναι. Μια που είπαμε ότι και σκηνοθετείς εννοείται παραστάσεις, έτσι και θεατρικές και κινηματογραφικές και θα τα πούμε όλα στην πορεία. Θέλω να μου πεις πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να αξιολογήσεις ένα σενάριο. Πες ότι εγώ σαν Κορίνα σου φέρνω ένα σενάριο. Πόσο δύσκολο ή εύκολο είναι να το αξιολογήσεις και τι θεωρείς ότι πουλάει πιο πολύ σαν Βασίλης ή δεν μπαίνεις καν σε αυτό το σκεπτικό. Καθόλου. Καθόλου. Δυστυχώς τα πράγματα στην Ελλάδα λειτουργούμε πάνω σε μία ατζέντα. Τι είναι αυτό που πουλάει σήμερα? Να ετοιμάσουμε να κάνουμε μία πρόταση για να διεκδικήσουμε, παράδειγμα, ένα κονδύλι πάνω σε αυτό. Ή να γράψουμε ένα σενάριο επειδή είναι στην επικαιρότητα αυτό. Δηλαδή, παίζει πάρα πολύ δημοσιογραφική ατζέντα. Μμμ. Για παράδειγμα, για να φτάσω στο σενάριο. Γίνεται ένα σκάνδαλο και το ακούμε στις ειδήσεις ότι ένας γιατρός πήρε φακελάκι, χρηματίστηκε. Για ένα μήνα υπολειτουργεί όλο το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Οι γιατροί αποφασίζουν με δυσκολία να βάλουν την υπογραφή τους κλπ. Έτσι ακριβώς είναι και το. Ε, ε, Έτσι ακριβώς οι περισσότεροι λειτουργούν. Τι έχουμε στην επικαιρότητα, π.χ. αυτό που γίνεται στη Γάζα. Τι έχουμε στην επικαιρότητα, οπότε οι περισσότεροι κατευθύνονται Πάνε με προς τα βάση εκεί. ένα μπράβο. Ναι. Εγώ δεν λειτουργώ έτσι. Μμ. Εμένα πρέπει να μου κάνει κλικ. Μπορεί ένα σενάριο ή ένα παράδειγμα, ένα μυθιστόρημα ή ένα καλογραμμένο ή κακογραμμένο κείμενο να μου κάνει κλικ και να θέλω εγώ να το ζωντανέψω και να του δώσω μια άλλη μορφή, ένα άλλο Μια σχήμα. άλλη νότα, ας πούμε. Μπράβο, ναι, ναι. Και επίσης εκείνη την ώρα τι είναι αυτό που θα μπορούσε να περάσει στην κοινωνία. Ένας δάσκαλος που είχα στο παρελθόν μου έλεγε: Δεν κάνουμε ένα έργο μόνο και μόνο για να ικανοποιήσουμε το αίσθημα ότι έκανα ένα έργο. Δηλαδή κάτι πρέπει να προσφέρει στην κοινωνία. Ε, Έτσι λειτουργώ και εγώ. Δηλαδή, έχω να πω κάτι. Ναι. Οπότε επειδή με αυτό το έργο μπορώ να μιλήσω στις ψυχές των ανθρώπων, νομίζω ότι αυτό το έργο αξίζει. Με αυτό το έργο αξίζει να ασχοληθώ. Έτσι λειτουργώ κατά Και κύριο λόγο. πες μου τώρα, εμείς γνωριζόμασταν κάποια χρόνια πριν, ηλικίες δεν λέμε, πώς έφτασες τελικά σε αυτό το χώρο? Γιατί εγώ δημοσιογραφικά, ας πούμε, σε Ναι, γνώρισα. ναι. Η πορεία σου μέχρι να φτάσεις εκεί, πώς δημιουργήθηκε λοιπόν Πώς όλο αυτό? δημιουργήθηκε. Από την εποχή που ήμουν δημοσιογράφος, δεν σου λέω τώρα, να μην πάμε σε ιστορίες που ήμουν παιδί και για πρώτη φορά έκανα μια παράσταση και είχε πάρα πολύ κόσμο και ενθουσιάστηκε ο κόσμος και από μικρό παιδί που ήθελε να γίνω ηθοποιός κτλ. Εγώ θα πάμε Σε πιο σε σύγχρονα πιο πρόσφατες εποχές. δεδομένα. Όντας δημοσιογράφος εγώ, από την πρώτη στιγμή παρατηρούσα, Μμμ. από τις εποχές που είχαμε αναλογικό μοντάζ, πώς τα παιδιά στο μοντάζ κάναν μοντάζ. Αναλογικό. Δηλαδή πώς κόβανε πλάνο-πλάνο κτλ. Μμ. Έχω ζήσει όλη την ψηφιακή αλλαγή μέσα στο χώρο μιας τηλεόρασης. Δεν ξέρω πόσοι θυμούνται, άντε όσοι με ξέρουν θυμούνται, αλλά όσοι δεν με ξέρουν να πω ότι εγώ ασχολούμαι με την τηλεόραση από το 1993. Είμαι από τους πιο παλιούς, να το πω έτσι, και έχω κάνει πάρα πολλά χρόνια τηλεόραση και έχω δει και τις ψηφιακές αλλαγές, έχω δει δηλαδή τα πάντα. Ναι. Εμ, Τα α, οποία παρένθεση, ναι. σ' αρέσει αυτή η αλλαγή ή όχι? Εκείνα τα χρόνια δηλαδή που ήταν λίγο πιο απλά ίσως, αλλά μήπως ήταν τελικά έτσι λίγο πιο ρομαντικά, Ναι, λίγο πιο σίγουρα. αληθινά? Σίγουρα, σίγουρα. Το αληθινό Ναι. υφίσταται και τώρα. Μμμ. Το θέμα είναι να μην σε αλλοιώνει και σε αλωτριώνει Μμμ. αυτή η αλλαγή. Δηλαδή, αυτές οι κοσμογονικές αλλαγές που συμβαίνουν και στο κομμάτι της τεχνολογίας. Η τεχνολογία βελτιώνει τη ζωή των ανθρώπων, βελτιώνει και τη δουλειά σου. Στον κινηματογράφο ειδικά την έχει βελτιώσει πάρα πολύ, δεν το Ναι. συζητάμε. Και αυτά Ε, που λένε ότι για τον AI ας πούμε ότι μπορεί να μας αντικαταστήσει, μπορεί να αντικαταστήσει τον οποιονδήποτε και εγώ τη φωνή μου, ναι, εσένα ναι, ίσως ναι, το ναι, έργο ναι, ναι, ναι. σου. Να πω κάτι. Ας πάμε σε μια εποχή που φτιάχτηκε το πρώτο μαχαίρι. Έγινε το πρώτο μαχαίρι. Το μαχαίρι μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να εξυπηρετήσει τη ζωή του ανθρώπου, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως όπλο για το κακό. Ναι. Έτσι. Το ίδιο ισχύει και σήμερα. Δηλαδή, αν πούμε το AI, μπορεί να χρησιμοποιηθεί προς όφελος των ανθρώπων, μπορεί να χρησιμοποιηθεί όμως. Άρα τα μέτρα τα βάζουμε εμείς ας πούμε, Εντάξει, έτσι. εντάξει. Πάντα πάντα ο Πρέπει άνθρωπος να θα υπάρχει. εξελίσσεται, πρέπει να εξελισσόμαστε όλοι. Μμμ. Δηλαδή, ακόμη και η αστυνομία, για παράδειγμα, εξελίσσεται. Βρίσκει τρόπους προκειμένου να προλαμβάνει και στο τέλος, ας πούμε, και να συλλαμβάνει αυτόν που
παρανομή. Για να κλείσω αυτό που ξεκινήσαμε νωρίτερα, έτσι λοιπόν έγινε μια εσωτερική επανάσταση κάποια στιγμή μέσα μου και Κάνεις ένα ντουκ, ναι, ας πούμε, ένα μπαμ. ναι, σε μια περίοδο που έκανα ιστορικές έρευνες και άρχισα να λέω, Βασίλη, θυμάσαι τότε που συζητούσες με τους συμμαθητές σου και λέγατε αυτό και εκείνο και τα λοιπά, ότι ιστορικές ταινίες δεν γυρίζονται και λέω, όντως. Και λέω, για ποιο λόγο ασχολείσαι ακόμη με ένα ντοκιμαντέρ? Πάνε σε ένα δραματοποιημένο ντοκιμαντέρ. Δηλαδή, βάλε μέσα και ηθοποιούς. Κάνε το διαφορετικά. Και λέω, για ποιο Και λόγο? να ρωτήσω και για τον κόσμο που ίσως δεν σε ξέρει τόσο πολύ ή ίσως δεν σε ξέρει. Οι ταινίες σου γυρίζουν γύρω από αυτό το αντικείμενο, πιο πολύ το ιστορικό, Εκεί θα να το πω καταλήξω. έτσι. Εκεί θα καταλήξω. Εκεί αποφασίζω λοιπόν να περάσω στον κινηματογράφο και όχι στα ντοκιμαντέρ απλώς. Και επειδή αφορμή ήταν το κομμάτι των ιστορικών ερευνών που έκανα, Μμμ. ξεκίνησα με τον λεγόμενο ιστορικό κινηματογράφο. Όμως το 2011 προέβλεψα ότι το 2021 συμπληρώνονται οι 200 χρόνια από την έναρξη Ελληνικής Επανάστασης. Λέω, πότε έγινε η τελευταία ταινία? 1971. Το πάλε ποτέ. Ναι. Και ξεκινάει ένας αγώνας, παρά το γεγονός ότι εγώ στο θέατρο ασχολούμαι αποκλειστικά κατά κύριο λόγο με την κωμωδία. Ξεκινάω λοιπόν στον κινηματογράφο με ένα είδος που το αγαπούσα από μικρό παιδί, τις ταινίες εποχής, δηλαδή και τις ιστορικές ταινίες. Και έτσι έγινε. Δηλαδή δεν ήταν μια ανάγκη, για παράδειγμα, δεν είχα τι να κάνω, ας κάνω. Ήταν μια ανάγκη που ξεκίνησε από τη δημοσιογραφική έρευνα και μεταπήδη στον κινηματογράφο. Τώρα αυτό πλέον με κυνηγάει. Έχω κάνει πάρα πολλές ιστορικές ταινίες, αλλά πιστεύω ότι. Υπάρχει μια αγαπημένη μέσα σε αυτές. Ιστορική ταινία. Ναι. Που λες ότι Κοίταξε, εδώ έδωσα τον καλύτερό μου εαυτό, όχι ότι δεν ήσουν καλός και στις άλλες, αλλά εδώ είμαι εγώ 150% ας πούμε. εντάξει, Ναι. πρόσεξε. Μπορεί σαν ποιότητα να μου αρέσει άλλη ταινία, αλλά εγώ θα μιλήσω για την πρώτη ταινία, την Έξοδο, όπου είχε τέτοιο ενθουσιασμό, τέτοια αγάπη, τέτοιο παραλήρημα, τέτοιο ξεσηκωμό που δεν το έχω δει στις επόμενες ταινίες μου. Δηλαδή, μιλάμε, οι κινηματογράφοι ξεχύλωσαν. Ο κόσμος σε Ελλάδα και εξωτερικό Αγκάλιασε, ναι, αγκάλιασε πάρα πολύ. Ναι, έτρεξε, ναι. δηλαδή Ναι, και ενδιαφέρθηκε. ήταν ένα έργο που δυστυχώς δεν το πίστεψε η εταιρεία με την οποία μιλούσα. Θα μπορούσε και η εταιρεία να βγάλει πάρα πολλά χρήματα και γενικά να έχει και μια καλύτερη τύχη αυτή η κινηματογραφική αναζήτηση που είχα από το ξεκίνημα. Δηλαδή να κάνω πιο εύκολα δουλειές. Αν πούμε τώρα ότι πάω για έκτη, έβδομη ταινία μεγάλου μήκους, γιατί έχω στα σκαριά και μια ρομαντική κομμεντή, 7 ταινίες μήκους, εάν είχα από το ξεκίνημά μου βοήθεια από μεγάλες εταιρείες, μπορεί τώρα να ήμουν στις 10. Να ήμουν Ναι. στις 10 ταινίες. Βασίλη, από τη δική σου πείρα τώρα, μπορεί ένας άνθρωπος τελικά που δεν είναι ηθοποιός, αλλά το έχει. Και το βλέπεις και εσύ ότι το έχει, όπως ήταν οι παλιοί φοβεροί ηθοποιοί. Εντάξει, ο παλιός ελληνικός κινηματογράφος, ας πούμε, που δεν ήταν όλοι ντε και καλά μέσα από σχολές ή ασχολήθηκαν στην πορεία. Μπορεί να σηκώσει ένα έργο και ένα ρόλο μόνο με αυτό το χάρισμα. Ναι. Και επειδή ίσως κάνει και γκέλ στην οθόνη, η οθόνη αγαπάει κάποια Στον άτομα. κινηματογράφο 1000%, διότι ο κινηματογράφος είναι cut, cut, cut. Οπότε Ναι. και στο μοντάζ, δηλαδή, αν κάτι δεν σου αρέσει, το ξανατραβάς, το ξανατραβάς μέχρι να πετύχεις αυτό που θέλεις. Άρα στον κινηματογράφο αυτό που μετράει είναι το ενδιαφέρον πρόσωπο, αν το πρόσωπο σου μιλάει στο Ναι. φακό. Και ούτε θα το έβλεπες διαφορετικά αυτό το άτομο, επειδή Όχι, όχι, ακριβώς όχι, δεν όχι. έχει την κατάλληλη παιδεία. Αυτό Όχι, όχι, θέλω όχι, να όχι. πω. Είναι αν να πω κάτι, δεν υπάρχει άνθρωπος μη ταλαντούχος. Όλοι οι άνθρωποι έχουν ταλέντο. Απλά πολλές φορές δεν ενδιαφερόμαστε να εξελίξουμε τα ταλέντα μας και να τα καλλιεργήσουμε. Ναι. Ε, Ή φοβόμαστε. ναι, Εντάξει. το Κάποιοι οτιδήποτε. είναι και behind the scenes Ναι, που ναι, λένε. ναι, ναι. Για να παίξει στο θέατρο όμως θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Μμμ. Γιατί πρέπει να μάθεις να περπατάς, να μαζαστέκεσαι, να έχεις αντίληψη της σκηνής, Ναι. να παίζεις καλά το παιχνίδι της δράσης-αντίδρασης. Μμ. Φυσικά να θυμάσαι τα λόγια σου, όπου δεν είναι απλά μια απαγγελία. Ναι. Πρέπει Τα μέσα διάβασα, τα έμαθα, προσπάθησα έτσι, ό,τι πρέπει έβγαλα ο τέλος πάντων στο ήρωας, φακό. ο Ναι. χαρακτήρας που υποδίεσαι πρέπει να έχει ένα κείμενο χωνευτό, δηλαδή πρέπει να το κάνεις δικό σου Ναι. το κείμενο. Και εκεί είναι και υποκριτική. Δεν είναι αυτό το «καλημέρα, σ' αγαπώ». Είναι «καλημέρα, σ' αγαπώ» και να βγάλεις συναίσθημα. Αυτό πρέπει να το δουλέψεις. Δηλαδή πήρες το κείμενο και το Και δουλεύεις. το Το δουλεύεις. δουλεύεις, το κάνεις δικό σου. Και αυτή η μεγάλη σκηνή με το Ρόμπερτ Ντενίριο στο Taxi Driver, το «Are you talking to me?»
Το You επαναλαμβάνει, talking to me? ναι, το Ξέρεις αυτό το. επαναλαμβάνει ο Ναι, Ρόμπερτ Ντενίρο στον καθρέφτη. Είναι ναι, μια άσκηση που κάνουν οι ηθοποιοί, μέχρι και ο ίδιος να πιστεί ότι γίνεται απειλητικός. ναι. Γι' αυτό είναι στον καθρέφτη. Κοιτάει τον εαυτό του πόσο απειλητικός είμαι. Πόσες φορές, ας πούμε, και στις γυναίκες που ετοιμάζεστε, θέλετε να βγείτε μια βόλτα, που προβάρετε, είμαι καλή έτσι, μήπως βαφτίκα πολύ, μήπως θέλω λίγο ακόμη. Όλο αυτό, πώς θα βάλω το καπέλο μου ή τη γραβάτα μου. Όλο αυτό είναι μια Μμμ. πρόβα εξέλιξης. Και πολλές φορές οι ηθοποιοί δουλεύουν αυτή τη μέθοδο, δηλαδή μπροστά στο καθρέφτη, για να δούνε, άμα σπάσω λίγο το χειλάκι μου ή λίγο έτσι κλείσω το μάτι μου, πώς θα Και φαίνομαι. τσαλακωθώ δηλαδή. Τσαλάκωμα. Να ρωτήσω, το όμορφο πρόσωπο, είτε άντρα είτε γυναίκας ας πούμε, όντως κερδίζει σε εντύπωση αλλά και ε, σε δουλειά τελικά στην πορεία. Δηλαδή μια όμορφη σκηνική παρουσία και ένα ωραίο πρόσωπο μπορεί να πουλήσει πολύ περισσότερο, και μιλάω κυρίως για την εποχή μας, από έναν άνθρωπο που θεωρείται ας πούμε ασχημούλης. Έχει αποδείξει σε παγκόσμιο επίπεδο η τέχνη ότι η Μμμ. επιτυχία δεν εξαρτάται από όμορφα ή άσχημα πρόσωπα. Η επιτυχία εξαρτάται πολλές φορές από την ικανότητα να την μεταφέρεις και να την ταξιδέψεις. Μμμ. Πολλές φορές εξαρτάται και από την τύχη ή από έναν καλό μάνατζερ. Εάν το πάμε στο επίπεδο ότι θέλω να κάνω κάτι, θέλω να προσεγγίσω συγκεκριμένες ηλικίες, ο σκοπός μου είναι η τηλεόραση κτλ. Ναι, μπορεί να μπει σε μια διαδικασία να βάλεις φρέσκο αίμα που λέμε ή φρέσκα πρόσωπα, ένα Πιο ωραίο ναι, αδύνατο, ναι, ναι, πιο ναι, ναι, ναι. καλωστημένο, πιο. Τώρα που είπες πιο αδύνατο, ας πούμε, για Μμ. παράδειγμα, εγώ το τελευταίο διάστημα κάποιους ρόλους δεν μπορώ να τους υποδηθώ, τους αποφεύγω, γιατί δεν είμαι 100% όπως πρέπει να είμαι για να υποδηθώ, ως παράδειγμα, έναν ρόλο σε μια ιστορική ταινία. Μμμ. Θέλει δουλειά αυτό το πράγμα. Θέλει δουλειά. Το ίδιο ακριβώς είναι και σε αυτές τις περιπτώσεις. Υπάρχουν παραγωγοί και σκηνοθέτες που δεν τους ενδιαφέρει αν τα λες καλά, τι ρεύμα έχεις. Είσαι Ναι. μια ωραία παρουσία, ένα όμορφο πρόσωπο, ένα όμορφο σώμα, έχεις μια αέρινη κίνηση, είσαι ένα μοντέλο, να το πω έτσι. Ναι. Έχεις και το κοινό σου, αυτό θέλω, μου κάνει, μου αρκεί. Ναι. Λίγο στις πρόβες να το διορθώσουμε, Ναι. τηλεόραση είναι, μοντάζ είναι, ναι. Αλλά δεν είναι Δεν είναι το α και το ω. το α και το μέγα, ναι. Ο Βασίλης πώς είναι πάνω στη δουλειά? Δηλαδή εγώ βλέπω, έτσι έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο πολύ γελαστό, πολύ κοινωνικό, με χιούμορ όπως είπαμε και πριν, και μου βγάζει ένα πάρα πολύ καλό vibe, πολύ θετικό. Στη δουλειά όμως επάνω, που η δουλειά σου είναι πολύ πιεστική, κακά τα ψέματα, πώς είσαι? Θα σου πω, είμαι αυτό που βλέπεις. Ναι. Γενικά όταν εμπιστεύεσαι έναν άνθρωπο σε μια δουλειά και του δίνεις ένα ρόλο, δεν είσαι από πάνω από το κεφάλι του να ελέγξεις κάθε δευτερόλεπτο αν είναι σωστός ή όχι. Του δίνεις απεριόριστη εμπιστοσύνη. Άρα Και λοιπόν, χώρο, ναι, και έτσι, χώρο, να και χώρο, και εξελιχθεί. χώρο, και χώρο. Μ' αρέσει πάρα πολύ το παρεϊστικό κλίμα στις δουλειές μου. Το επιδιώκω γιατί έτσι είμαι και εγώ ως άνθρωπος. Μh. Στην ένταση της δουλειάς, εκεί είναι που φαίνεται αν ο καθένας από εμάς μπορεί να διαχειριστεί την πίεση. Εκεί στην πίεση μπορεί να γίνω και λίγο φωνακλάς, μπορεί το οτιδήποτε, αλλά αυτό έχει να κάνει μόνο όταν κάποιοι δεν μπορούν να ελέγξουν τον εαυτό τους. Είτε λόγω κόπωσης, είτε λόγω μη διαχείρισης πρωτόγνωρων καταστάσεων. Έχει τύχει και με πολύ έμπειρους ηθοποιούς να δουλεύουμε με -11 πάνω στο βουνό, όπου είχαν εξουθενωθεί. Δεν ήταν συνηθισμένοι σε τέτοια πράγματα, σε τέτοιες κακουχίες, να το πω έτσι. Ή να δουλεύουμε μέσα στα χιόνια. Βλέπεις τον Αυτό άλλον ήθελα να σε τις ρωτήσω. παραξενιές που έχει. Ναι, τα Κρυώνω, πιο δεν κρυώνω, δύσκολα. φοβάμαι, κάνω, ράνω. Ναι, έτσι είναι. Η δουλειά αυτή, όταν λες θέλω να γίνω ηθοποιός, όταν θέλω να γίνω ηθοποιός, Δεν είναι ε, αυτό που νομίζουμε δεν είναι ίσως. αυτό. Ντύνομαι, βάφομαι, Ναι, ναι, στολίζομαι ναι. και πάω και τι ωραία και όλα Δεν καλά είναι και όλα έτσι. εύκολα. Θες να είσαι ηθοποιός, θα Ναι. ματώσεις. Θες να είσαι ηθοποιός, θα μπεις μες στο χιόνι, μες στη λάσπη, μες στη βροχή. Μμμ. Και αν θες να λέγεσαι και επαγγελματίας ηθοποιός, επαγγελματίας ηθοποιός δεν είναι μόνο αυτός που πληρώνεται. Επαγγελματίας ηθοποιός είναι αυτός που θα δοκιμάσει τον εαυτό του και σε αντίξωες συνθήκες, λέγοντας στο σκηνοθέτη: «Μη φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ, πάμε. Πάμε να το κάνουμε». Η ωραία εικόνα είναι μόνο στο φαντασιακό μας. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο για την πιο πρόσφατη δουλειά που ετοιμάζεις τώρα? Είναι κάτι έξω από τα συνηθισμένα ή Όχι, είναι όχι. κάτι Δεν πιο είναι. κοντά, ας πούμε, σε σένα? Όχι. Ναι. Πάλι, είναι 2 παραγωγές. Η μία ξεκινάμε την άλλη εβδομάδα, είναι το στοιχείο του Βάλτου
Είναι μια ταινία εμπνευσμένη από το μυθιστόρημα της Πηνελόπης Δέλτα στα μυστικά του Βάλτου. Μιλάμε για τον ένοπλο μακεδονικό αγώνα. Η ταινία μας μεταφέρει από τον Νοέμβριο του 1906 μέχρι τον Ιούλιο του 1907. Αυτή είναι η χρονική περίοδος και μέσα, εκτός από τους μεγάλους ήρωες, τον Άγρα, τον Κόνο, τον Νικηφόρο και άλλες μεγάλες προσωπικότητες όπως ο Κορομιλάς, εμφανίζεται και η Πηνελόπη Δέλτα μέσα στην ταινία. Όσοι έχουν διαβάσει το σενάριο έχουν ενθουσιαστεί. Θέλω να πιστεύω ότι και το αποτέλεσμα των γυρισμάτων θα είναι τέτοιο, έτσι ώστε να αποδώσουμε Προς το πιστά. παρόν δηλαδή γίνεται η έρευνα, Όχι να το πω έρευνα, έτσι. ξεκινάμε την άλλη εβδομάδα. Ξεκινάτε. Ξεκινάμε. Μάλιστα. Ξεκινάμε με την λεγόμενη Μεγάλη Μάχη. Η ταινία ξεκινάει με μια μεγάλη μάχη, αρκετά μακρόσερτη, θα κρατήσει αρκετά λεπτά δηλαδή στον κινηματογράφο και είμαστε μάχη μέσα στο νερό, μέσα στο βάλτο, μέσα στις καλαμιές. Αυτό που λέγαμε, δύσκολες και αντίξωες συνθήκες. Αυτή είναι η ταινία που θα ξεκινήσει τώρα τέλη Νοεμβρίου και πιστεύω ότι μέχρι τέλη Ιανουαρίου θα έχει ολοκληρωθεί και από το Φεβρουάριο και μετά ετοιμάζω μια ρομαντική κομμεντή με τον τίτλο «Απόψε σε θέλω πάλι» για να πάμε σιγά σιγά και στο κομμάτι της κωμωδίας. Πολύ ωραία. Πες μου κάτι, η αναγνωρισιμότητα όταν έχεις να κάνεις με ηθοποιούς που είναι ήδη έτσι, κοινώς έτσι πιο αναγνωρίσιμοι, αυτό φέρνει κάποιες δυσκολίες από έναν άλλον άνθρωπο που είναι ακόμη, που δεν είναι τόσο γνωστός ή που κάνει τα πρώτα του βήματα, ε, και γενικά πώς τα αντιμετωπίζεις αυτά, τα διαχωρίζεις αρχικά ή όχι? Ε, δεν μου επιτρέπετε, δεν θέλω βασικά να πω Μh. ιστορίες που έχω ζήσει. Ναι. Α, Ε, γιατί? Πες μας. εγώ για μένα προσωπικά, με τον ίδιο σεβασμό βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος θεωρείται ε, ε, φίρμα Ναι. και ένας ο οποίος είναι βοηθητικός ηθοποιός. Μμμ. Δηλαδή με την ίδια αγάπη έρχονται και οι δύο στο σετ. Ναι. Αυτό πιστεύω, ότι με την ίδια αγάπη έρχονται και οι δύο στο σετ για να παίξουν. Από εκεί και πέρα έχουμε να κάνουμε με χαρακτήρες. Εδώ μιλάμε για χαρακτήρες. Δεν με ενδιαφέρει αν είσαι γνωστός Ο φίρμα. τάδε ή Ναι, η δεν με τάδε. ενδιαφέρει. Αυτό δεν με Ναι. ενδιαφέρει και το έχει αποδείξει και η πορεία μου. Δηλαδή, είχα κατά καιρούς κάποια θεματάκια που αναγκάστηκα να πάρω και σκληρές αποφάσεις κτλ. Αλλά πάλι δεν κακίζω κάποιον. Είναι πώς τα έχει ο καθένας δομημένα στο μυαλό του. Μμ. Τι νομίζει για τον εαυτό του ή τι δεν νομίζει ή αν είναι γενικά στα καλά του. Ένας άνθρωπος μπορεί να μην είναι καλά σε μια, να έχει, Σε μια φάση της σε μια ζωής φάση του, ζωής του, ναι, να μην είναι θέλεις να καλά. πεις. Να Ναι. έχει οικονομικά προβλήματα, οικογενειακά προβλήματα, ψυχολογικά προβλήματα. Δεν το ξέρεις αυτό το πράγμα. Δυστυχώς ο χώρος τα βγάζει στην επιφάνεια. Γιατί τα βγάζει στην επιφάνεια? Διότι όπως χαρακτηριστικά λέω, το θέατρο είναι η αλήθεια της ζωής. Και Ναι. έτσι λοιπόν κάποια στιγμή Σαν να πέφτουν λίγο οι μάσκες, πέφτουν οι μάσκες, ναι, και εκεί βλέπεις το πραγματικό σου προσωπείο. Ναι. Βλέπεις το πρόσωπό σου ή το προσωπείο σου. Και βλέπεις ποιος είσαι. Και αυτό μπορεί να σε φοβήσει, μπορεί να σε κάνει τρομακτικό, μπορεί να σε κάνει επιθετικό, μπορεί να σε κάνει φοβικό. Άρα λοιπόν με λίγα λόγια, εξαρτάται, δεν είναι να πεις ότι θεωρώ ή θεωρούσα ότι είσαι επαγγελματία και βλέπω έναν μη επαγγελματία. Όχι. Μπορεί, α πούμε, για παράδειγμα, σε εκείνη την περίοδο που συνεργάζεσαι με κάποιον ηθοποιό να μην είναι στα καλύτερά του. Όπω και εγώ μπορεί να μην είμαι στα καλύτερά μου και να είμαι σε μια περίοδο που έχω τα δικά μου προσωπικά προβλήματα και είμαι εκεί. Είμαι εκεί. Ναι. Κάποια έτσι, κάποιο μικρό touch, να το πω έτσι, με εξωτερικό έχει γίνει? Έχει γίνει, ναι. Έχει γίνει βασικά, θα σας πω κάτι, παιδιά, για να δείξω και το τι συμβαίνει εντός των τυχών. Ετοιμάζομαι να πάω μετά το Game of Thrones, με προσωπικές μου γνωριμίες και επαφές, θέλω να ξεκινήσω ένα ταξίδι, να πάω να δω 5 κάστρα, όπου οι άνθρωποι μου δίνουν να επιλέξω για να κάνω τα γυρίσματα της επόμενης ταινίας μου. Είναι μια μεσαιωνική ταινία, το σενάριο το οποίο είναι εδώ και 2 χρόνια στο σιρτάρι μου και θέλω να ασχοληθώ με αυτήν την ταινία, να ξεκινήσω την προπαραγωγή. Έχω κάνει όλα τα σωστά βήματα. Φυσικά μην περιμένεις καμία ενίσχυση, καμιά βοήθεια Από άλλα από σωματεία? φορείς, Ναι, ναι. Φορείς, εγώ Παρεμφερεί. λέω, τα έχει πει ο Ναι, Σμαραγδής, ναι. τα έχω πει και εγώ στο παρελθόν, αλλά τα έχει πει πιο επίσημο ο Σμαραγδής το τελευταίο διάστημα με αφορμή την ταινία του Καποδίστριας και ετοιμάζομαι λοιπόν να πάω εκεί. Δηλαδή μιλάμε τώρα για μια παραγωγή η οποία μπορεί να πάει σε ένα άλλο επίπεδο κινηματογραφικά, Ναι, άλλο επίπεδο, ναι. ε, χωρίς να έχει πληρώσει κανείς τίποτα, χωρίς
κάποιος να μπει στη διαδικασία των επαφών κτλ. Όλα λοιπόν με δικές μου γνωριμίες να γίνει μια μεσαιωνική ταινία στο εξωτερικό. Και ήδη μιλάω με 2 εταιρείες οι οποίες ενδιαφέρονται για συμπαραγωγή. Αλλά με έτοιμα πράγματα. Τώρα μην μου πεις ότι χάλασε. Αυτά να ξέρεις, αλίμονο. όχι, δεν χάλασε, αυτό μπορείς να το επαναφέρεις. Ναι. Αλλά το θέμα είναι όταν χαλάει από μωροφιλόδοξους ανθρώπους που την χάνει να έχεις δίπλα σου. Και πώς μπορεί να χαλάσει? Να σου πει ότι όχι, εγώ δεν συμμετέχω? Όχι. Απλά μπορεί να σου βάλει μια τρικλοποδιά, να αναβάλεις κάτι ή οτιδήποτε. Το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει είναι όταν σε αυτόν εδώ το χώρο, επειδή γενικά εγώ θεωρώ τον εαυτό μου ότι είμαι απλός άνθρωπος, μπορεί να έχω και εγώ τις παραξενιές μου, αλλά είμαι απλός άνθρωπος, είμαι εύκολα προσεγγίσιμος και είμαι άνθρωπος συνεργασίας. Όταν λοιπόν δίνω εμπιστοσύνη σε έναν άνθρωπο και λέω μαζί πάμε να κάνουμε κάτι, και νομίζω ότι το ίδιο πράγμα θέλει και εκείνος και ξαφνικά αισθάνεσαι ότι όταν έρχεται η ώρα του άλλου να μπει συμμετοχικά, Ναι. αυτός ξαφνικά σε αφήνει Αγωνία. ξεκρέμαστο. Σε αφήνει Και αυτό ξεκρέμαστο. το πράγμα μου προκάλεσε μια ζημιά. Θα μου πεις αυτό το επάγγελμα είναι μόνο ζημιές στο τέλος της ημέρας, αλλά ναι. Και θέλω να πω ότι φαντάσου ότι αν υπήρχε ένα πολύ πιο καθαρό κινηματογραφικό περιβάλλον και γενικά υπήρχε ενδιαφέρον για σοβαρές και ωραίες δουλειές, οι οποίες πραγματικά θα αναδείξουν και τη χώρα μας και θα πάνε και τον κινηματογράφο και ένα level παραπάνω. Και θα πας και θα κάνεις και ένα βήμα πιο κάτω και θα αναδειχθούν όχι μόνο πρόσωπα και καταστάσεις και μέρη και οτιδήποτε. Ναι, θα δώσεις ας πούμε και δουλειά σε πόσο κόσμο και όχι μόνο. Θυμάσαι το μαντολίνο του Λοχαγού Κορέλη? Το τι είχε γίνει με εκείνο το νησί τότε. Δηλαδή εγώ έτυχε και ήμουνα τότε στην Κεφαλονιά. Δηλαδή όλος ο κόσμος ασχολούνταν εκείνη την περίοδο με αυτή την ταινία. Άσχετα το θα δω τους ηθοποιούς ή πώς είναι στην πραγματικότητα και στην καθημερινότητά τους. Αλλά αναδείχθηκε ένας χώρος, έτσι, μία περιοχή σε χρόνο ρεκόρ. Σαν να μπλοκάρουμε κάποια πράγματα. Εγώ για παράδειγμα, θεωρώ μπορεί κάποιοι να έχουν διαφορετική άποψη από μένα. Όταν έκανα την έξοδο, τα παιδιά της Σαμαρίνας, εκτός ότι περισσότερος κόσμος πανελλαδικά και όχι μόνο, έμαθε το τι κρύβεται πίσω από το δημοτικό μας τραγούδι «Παιδιά της Σαμαρίνας», παράλληλα αυξήθηκε και η επισκεψιμότητα της Σαμαρίνας. Το ίδιο έγινε και με το ολοκαύτωμα στη Σαμοθράκη. Πόσοι ξέραν το ολοκαύτωμα στη Σαμοθράκη? Σας ενημερώνω, σας πληροφορώ ότι τη χρονιά που παίχτηκε η ταινία στον κινηματογράφο, το νησί είχε ρεκόρ επισκεψιμότητας. Και αυτό τυχαίο. Και δεν μπορούμε κάποια πράγματα να τα απλοποιήσουμε και να περάσουμε αυτό το πράγμα, να γίνονται τα βήματα γρήγορα. Αλλά θα πω και κάτι. Θεωρούν κάποιοι ότι η τέχνη εκτός λεκανοπεδίου είναι δύσκολη. Εάν δεν υπήρχε η τέχνη εκτός λεκανοπεδίου, δεν θα υπήρχε και η τέχνη εντός λεκανοπεδίου. Διότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των καλλιτεχνών που βλέπουμε σε επαγγελματικές δουλειές, στον κινηματογράφο και στην τηλεόραση, αιμοδότης είναι η Βόρειος Ελλάδα. Αιμοδότης είναι η Θεσσαλονίκη. Πάρα πολλοί καλλιτέχνες. Εγώ κάθε χρόνο ξέρω από τη Θεσσαλονίκη φεύγουν πάνω από 20 ηθοποιοί. Πάνω από 20 ηθοποιοί που τελειώνουν κρατικές σχολές και όχι μόνο. Πηγαίνουν για να κάνουν τα παιδιά το όνειρό τους πραγματικότητα. Κατεβαίνουν κάτω όμως. Φυσικά. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα βορειοελλαδιτών καλλιτεχνών που είναι στην Αθήνα και τους βλέπουμε σε σειρές, τους βλέπουμε σε θεατρικά έργα κτλ. Άρα λοιπόν, να πάμε στον παλιό καλό ελληνικό κινηματογράφο, όπου οι μισοί ηθοποιοί ήταν από την επαρχία. Πες μου τώρα που το ανέφερες, μια ατάκα από ελληνικό κινηματογράφο, την οποία τρελαίνεσαι απίστευτα. Και βασικά έναν ηθοποιό τον οποίο καμαρώνεις. Εγώ δηλαδή τώρα θα με ρωτήσεις και θα σου πω αμέσως. Βλαχοπούλου, Θεά, Σούζη έφαγες. Και απ' την άλλη Κωνσταντάρας Βουτσάς. Δεν μπορώ να τους ξεχωρίσω. Τι να πεις τώρα, είπες Κωνσταντάρα και Βουτσά δεν υπάρχει. Λατρεμένη. Τι να πρωτοθυμηθώ. Αλλά επειδή αγαπώ και άλλους ηθοποιούς, δηλαδή και το Σταυρίδη και άλλους. Τώρα μου ήρθε, το τελευταίο καιρό, μου ήρθε ατάκα. Τι διαμάντη μου στείλες Βασίλη. Όταν έβλεπε τον Παπαμιχαήλ. Και μια που είναι και κοντά σου. Τι διαμάντη μου στείλες Βασίλη. Τον κοιτούσε τον Παπαμιχαήλ που έκανε το βλάκα. Στο κοιτό σου λέει, τι διαμάντη.
Αυτή είναι μια τάγκα έτσι τώρα που μου ήρθε εύκολα κιόλας. Και εγώ πάνω στο δικό μου το όνομα θυμάμαι τον Κωνσταντάρο που λέει «Ακούω τα τρεχαλιτά σου», Ναι. που ήταν η Α, Βαλσάμι, ξέρεις, που α, κατέβαινε και έλεγε ναι, θα μου «Ακούω έρχεται εδώ κορίνα στο μου, μυαλό. κορινάκι μου, κορινάκι», και «Ακούω τα τρεχαλιτά σου, μπαμπά». Ναι, Και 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 μοιράζει τα ναι, λουλούδια. και πώς κάνει και Θυμάσαι? λέει: «Έτσι μου έρχεται να δώσω μία, Ναι. να τρυπήσω λίγο το λιγόπα». Κωνσταντάρας Και όταν απίστευτος. τα πετάει και γυρίζει και κάνει μία, έρχεται Αυτό να η τα αυτά. Αρβανίτη και κάνει μία «Τι κάνεις?» Και κάνει μία αυτός αυτόνοτα τα αυτά. Αυτό να τα αυτά. Πρόσεξε τώρα, εγώ θεατρικά, αυτή τη σκηνή την είχα κάνει μάθημα στο εργαστήρι που έχω στους μαθητές μου. Ναι, Και λέω: «Παιδιά, δείτε πώς μία παύση όπου μιλάει η εικόνα, ναι, γιατί εμείς νομίζουμε ότι πρέπει συνέχεια να μιλάμε. Όχι, δεν χρειάζεται να μιλάς. Με τη σιωπή λες ναι. τις μεγαλύτερες αλήθειες». Είναι ο Κωνσταντάρας κάτω, πάει η κάμερα πάνω στην Μπέτη Αρβανίτη, το κοιτάει, γίνεται μια τεράστια παύση και λέει: «Τι κάνεις?» Ναι, Αυτό το «τι ναι. κάνεις» τον έχει σακατέψει τον Κωνσταντάρα. Και Ναι, ναι, ξέρεις ναι, ναι, και αρχίζει να χάνει. Ναι. Ναι. Ένα «τι κάνεις», το οποίο δεν είναι. Τι κάνεις. Ναι, Ναι. Αυτό για μένα είναι υποκριτική. Όταν ένα ηθοποιός εμφανίζεται στη σκηνή και πρέπει να αποδώσει direct και συναίσθημα και απορία και μία φράση ναι, μπορεί να πει την αλήθεια. Και ναι. να πεις μια φράση και να είσαι τελείως αγκούρι, να το πω έτσι. Ναι. Και μια από τώρα που μιλάμε για ατάκες, στα έργα σου γενικά, είτε στο θέατρο είτε και στον κινηματογράφο, σηκώνει λίγο να αυτοσχεδιάσεις? Γιατί καμιά φορά, ξέρεις, σε πιάνει ένας ίστρος, ας πούμε, και μπορεί να βγάλεις, ρε παιδί μου, κάτι, Εγώ θα σου το πω ανάποδα αυτό, γιατί έχω φάει πολύ ξύλο σε αυτό. Ε, αλλά ο άλλος, ξέρω εγώ, μπορεί να θυμώσει ή μπορεί να θα χάσει σου την πω. ατάκα του ή οτιδήποτε. Όταν ξεκίνησα τα πρώτα μου βήματα, αισθανόμουν ότι μπορώ να κάνω παπάδες πάνω στη σκηνή. Ναι. Και είχα μια δασκάλα, την Τίνα τη Στεφανοπούλου, που μου έλεγε: «Κόψε, κόψε, κόψε, Περιόρισε κόψε». δηλαδή. Και Αχιλλέος ο Ψαλτόπουλος μου τα λέγει αυτά. «Κόψε, κόψε, κόψε». Και έλεγα εγώ μέσα μου: «Τι κόψε και κόψε, τι κόψε». Δεν το καταλάβαινα στην αρχή. Πέρασε τουλάχιστον μια διετία, όπα, για να πω: «Όχι». Πρέπει να είσαι πιστός στις αρχές και στη δομή του έργου και μετά ο αυτοσχεδιασμός βγαίνει αυτοματοποιημένα πάνω στην ενέργεια που σου δίνει η κατάσταση και η ηθοποίη πάνω στη σκηνή. Διότι κάθε παράσταση είναι τελείως διαφορετική μέρα με τη μέρα. Και ο αυτοσχεδιασμός δεν πρέπει να γίνεται επί τούτου. Δηλαδή, εγώ μπαίνω σήμερα και αυτοσχεδιάζω. Γιατί αυτό θυμίζει επιθεώρηση. Ειδικά σε δομημένα έργα με αρχή, μέση και τέλος. Σε κομμωδίες καταστάσεων, για παράδειγμα, σε κοινωνικά έργα, δραματικά έργα. Εάν θέλεις να αυτοσχεδιάσεις, θα αυτοσχεδιάσεις αφού πρώτα κερδίσεις το κείμενο, κατακτήσεις τον ήρωα, αποδίδεις πολύ σωστά το έργο, όπως ακριβώς έχει σκηνοθετηθεί, Ναι. τότε λοιπόν μέρα με τη μέρα, παράσταση με την παράσταση, τότε μόνο μπορείς να αυτοσχεδιάσεις και να είναι και καλός αυτοσχεδιασμός. Αυτοσχεδιασμός από την πρώτη παράσταση για μένα τις περισσότερες φορές βγαίνει λάθος. Ναι. Βγαίνει λάθος. Άρα μπορεί να το βγάλει, αλλά βέβαια και ο άλλος θα πρέπει να πάρει την ατάκα και να ξέρει να το αποδώσει επίσης. Δηλαδή δεν μπορεί, λέγανε τουλάχιστον ότι η Βλαχοπούλου ήτανε προσωποποιημένος αυτοσχεδιασμός, ρε παιδί μου, αυτή η γυναίκα. Βαρούσε, μπορεί να έκανε ένα μπαμ, ένα μπουμ, δεν ξέρω εγώ τι. Και εντάξει, εδώ εγώ γελάω που τα έχω δει εκατοστή φορά και να λέω κοίταξε την τι κάνει. Ο βοβός κινηματογράφος μας έφερε το slapstick. Είναι μια. Τι είναι αυτό? Όταν βλέπεις ένα αστείο Μ, χωρίς να μιλάει κανείς. Δηλαδή, για παράδειγμα, κάνω να σε χτυπήσω, σκύβεις και χτυπάω τον από πίσω. Ή ας πούμε που ο Σαρλό έπεφτε κάτω. Ναι. Ε, Αυτοί οι άνθρωποι Μμμ. με αυτά μεγάλωσαν. Ναι. Γι' αυτό κιόλας βλέπετε πολλούς ηθοποιούς χτυπάνε ο ένας τον άλλον. Μ. Ο Κωνσταντάρας χτύπωσε τον Τζανετάκο. Ναι, ναι, γιατί. Ναι, είναι Φάπες. slapstick, είναι Ναι, slapstick. Και γιατί μεγάλωσαν με το βουβό κινηματογράφο αυτοί οι ηθοποιοί ναι. και μετά αργότερα δεκαετία 30, δεκαετία 40. Έτσι είναι. Όπως μάθεις τα γράμματα. Και σήμερα οι ηθοποιοί αλλιώς έχουν μάθει τα γράμματα. Σου λέει, πόσοι ηθοποιοί με ρωτάνε, η ταινία θα έχει εφέ. Ναι, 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 ναι. Δηλαδή, άμα το έλεγε πριν από 50 χρόνια, η ταινία θα έχει εφέ, θα γελούσε ένα σκηνοθέτη. Δεν υπάρχει. Τώρα σου Ναι. λέει, θα έχει εφέ η ταινία. Δηλαδή, πώς θα αποδώσεις τον κανονιοβολισμό, θα δείξει, ας πούμε, καράβια να καίγονται. Δηλαδή,
Ο νους μας, ναι, πάει Ναι. εκεί Ενώ ο ναι, ναι. ηθοποιός πριν από 60 χρόνια, ο ηθοποιός ανέβαινε πάνω, είχε τον αυτοσχεδιασμό, έχοντας παίξει πάρα πολύ στα μπουλούκια στην επιθεώρηση κτλ. Ήξερε να Και το διαχειριστεί. γνωρίζοντας το Ναι, slapstick. ναι, ναι, Γνωρίζοντας, θα δώσω για μια καρπαζιά, ναι. τουλάχιστον σε αυτούς που τη δέχονται και την ανέχονται, είτε λόγω χαρακτήρα είτε λόγω ρόλου. Υπήρχαν έτσι περιπτώσεις που είχαν δημιουργηθεί, αν μου επιτραπεί η έκφραση, κλίκες, ας πούμε, και έπρεπε εσύ να είσαι λίγο ο πυροσβέστης σε όλα τα πράγματα. Ναι, συμβαίνει αυτό, Ναι. συμβαίνει. Δεν μου έχουν συμβεί πάρα πολλά περιστατικά. Ναι. Και αυτό γιατί, όπως είπα στην αρχή της συνέντευξης, γενικά μ' αρέσει και δουλεύω γι' αυτό το παρεϊστικό κλίμα, στις δουλειές μου. Εμ, Υπήρξαν περιστατικά που από τη μία έπρεπε να είμαι πυροσβέστης, από την άλλη έπρεπε να να επιβληθώ και να κοπεί άμεσα η όποια διαφορά ή όποια, Διαφωνία, ας πούμε, πιο διαφωνία, έντονη. και υπάρχουν και στιγμές που πρέπει να είσαι και διπλωμάτης, γιατί πρέπει να είσαι ισορροπιστής και με τον ένα και με τον άλλον. Ναι. Κρίνεις την κατάσταση εκείνη την ώρα. Αλλά, δεν υπήρξα ποτέ αυτό που ακούω για διάφορους άλλους οι οποίοι είναι μονίμως σε μια κατάσταση, ότι Μμμ. με στραβοκοίταξες, θα αρχίζω να φωνάζω και να τσιρίζω και να ουλιάζω. Η τέχνη δεν είναι ένας χώρος για να επιβάλλω μια μορφή δύναμης, επειδή φέρω τον τίτλο σκηνοθέτης. Δεν είναι αυτό η τέχνη. Η τέχνη μαζεύει όλους τους ανθρώπους Και να εκεί. περνάω τα μηνύματα που Ναι. εγώ θέλω, ας πούμε, μόνο και μόνο επειδή μπορώ. Η τέχνη είναι ένας βοτανικός κήπος και ο καθένας φέρνει τα λουλουδάκια της ψυχής του και του μυαλού του εκεί μέσα. Και όποιος τολμήσει να κόψει λουλούδι από το βοτανικό κήπο θα έχει και συνέπειες. Μμ. Άρα τελικά φιλίες υπάρχουν σε αυτό το χώρο, Σε αυτό γενικότερα. το χώρο θα έχει πολύ δυνατές φιλίες, αλλά θα γνωρίσεις και πολύ μεγάλες προδοσίες. Το λέω με πολύ μεγάλη πίκρα το τελευταίο, αλλά έτσι είναι. Τι να κάνουμε, τους ανθρώπους δεν τους φτιάχνουμε εμείς. Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις αν, έτσι όπως βλέπεις το Βασίλη τώρα, αν υπάρχει ένα μελλοντικό σου όνειρο το οποίο δεν το έχεις πραγματοποιήσει ακόμα και θέλεις πολύ πολύ. Έτσι για να κλείσουμε σιγά σιγά το podcast αυτό. Τώρα, κοίταξε, ένα δικό μου όνειρο υπάρχει, είναι δύσκολο να πραγματοποιηθεί. Από τη μία, θέλω να το πω, Και γιατί μ, γενικά λέω ότι ίσως αυτό να βοηθήσει και να μπορέσει να γίνει από κάποιους άλλους ανθρώπους, και από την άλλη λέω μην το πεις, για να μην το κάψεις. ναι. Γιατί δυστυχώς ό,τι λέω με κυνηγάει. Θα σου το πω off the record. Α, ναι. Πάντως αυτό που έχω ως όνειρο, Ναι. ε, έχει γίνει μόνο στην Αθήνα, Μμμ. έγινε πριν πάρα πολλά χρόνια, στη Θεσσαλονίκη δεν έγινε ποτέ, και αν Κατά γίνει, τύχη δηλαδή έγινε εκεί. ορίστε, Έκατσε ας πούμε η όλη στιγμή και έγινε εκεί. όχι, ήταν οι άνθρωποι που το Ναι, δημιούργησαν. ναι. Μια γενιά ανθρώπων, να το πω έτσι, ή ένας συγκεκριμένος άνθρωπος. Εγώ θα πω, για παράδειγμα, η ιδέα που είχα το 2010-2011, την οποία την είχα καταθέσει, να γίνουν κάποια κινηματογραφικά στούντιο στη Βόρεια Ελλάδα, στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, μετά από λίγα χρόνια. Η Αυτά τα πρόταση περιβόητα στούντιο. Περίμενε, αυτά δεν ξέρω, ήταν πρόταση δική μου, είχε κατατεθεί, φάκελος, είχα μιλήσει, είχα κλείσει ραντεβού, είχα μιλήσει με τον περιφερειάρχη, Ναι. είχα πει κτλ. Είχα προτείνει μέχρι και στο λιμάνι Θεσσαλονίκης να γίνουν στούντιο. Ε, και πάλι πρόσφατα, με την περιφερειάρχη έχω προτείνει κάποια πράγματα. Γενικά, πρωτοποριακές ιδέες για τη Θεσσαλονίκη, για να γίνει εξωστρεφής. Βασικά δεν γνώριζα στη Θεσσαλονίκη ότι είχαν γίνει τα Bulgarian UFO, δηλαδή τα στούντιο UFO. Ναι, Δεν το γνώριζε ναι. κόσμο. Δηλαδή, Κάπου από τη Βουλγαρία δεν στη λένε, που ήταν Σόφια, στις στη παραγωγές στη Σόφια, στη Σόφια. Σόφια, Σόφια. Ναι, γιατί και Και εγώ το είχα ψάξει ναι, αυτό, γι' δεν αυτό στο δεν λέω. γνωρίζανε. Ναι, Ξέρεις, άμα δεν ταξιδέψεις ναι, πάνω στη δουλειά σου, να δεις πράγματα. Δηλαδή, άμα πεις τώρα, ας πούμε, το MDR, το ξέρεις, σε κοιτάνε, δηλαδή, πρέπει να ταξιδέψεις, να δεις τη Τζινετσιτά, να πας στο MDR στη Γερμανία, να πας, ας πούμε, στα Bulgarian UFO, τα μπούφο, όπως, κτλ. ναι. Να βγεις έξω να δεις, να πας στην Αμερική. Δηλαδή, δεν είναι μόνο πάμε σε σκάνες να βγούμε 2 φωτογραφίες, επειδή ένας φορέας μας πλήρωσε τα εισιτήρια. Αν πας στον κινηματογράφο, πρέπει να φέρεις τεχνογνωσία στον κινηματογράφο.
Όχι Έμπρακτα να έμπρακτα, δείξεις, τεχνογνωσία. αυτά τα πράγματα που έχεις, Ναι. και συνήθως ξέρεις τι λένε, ότι όσοι πετυχαίνουν έξω μετά έρχονται εδώ θριαμβευτές. Ναι, αλλά τι να το κάνω, ο σκοπός είναι από εδώ να Εγώ κάνεις κάποια βήματα, όχι το εγώ αντίθετο. εγώ έκανα μια μαγιά με το Operation Star, Μμμ. μια ταινία που δεν την έχετε δει ακόμη, Ναι. για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ξεκίνησα τη διανομή. Η διανομή δεν πήγαινε καλά. Φοβήθηκα ότι την ταινία θα την κάψω. Την κατέβασα άμεσα και την πήγα στο εξωτερικό σε φεστιβάλ. Έχει πάρει 32 βραβεία διεθνή μέχρι τώρα και στις Κάννες. Καλύτερη ιστορική ταινία. Λος Άντζελες, Νέα Υόρκη, Λονδίνο, Στοκχόλμη, στη Γαλλία σε 3 φεστιβάλ διαφορετικά, Αβινιόν, Ρέμ, Παρί, και δεν συμμαζεύεται. Και για να δείξω και να αποδείξω στους εντός των τυχών ότι δεν χρειαζόμαστε κανέναν να πει ότι κάναμε καλή ταινία, μπορούμε να πάρουμε τα εύσημα και από το εξωτερικό. Και έτσι λοιπόν το Operation Star είτε βρει ξανά διανομή, είτε βρει τηλεοπτικό κανάλι που θα φιλοξενήσει και να κάνει πανελλαδική πρεμιέρα, είτε δεν βρει, εν πάση περιπτώσει, θα ανοίξουμε την Θα ταινία μας είναι στο YouTube να τη δει έτσι. όλος ο κόσμος. Ναι, γιατί είναι και αυτή η νέα μόδα, έτσι, που έρχεται συνέχεια με σειρές, με ταινίες. Το YouTube θα γίνει νέα τηλεόραση. Θα Εγώ αυτό γίνει νέα πιστεύω. τηλεόραση. Ναι. Δεν μπορώ να βλέπω συνέχεια καθημερινά τα ίδια και τα ίδια και τους ίδιους και τους ίδιους. Λες κάποιο κανάλι χρωστάει μια καριέρα εφόρου ζωής σε κάποιους ανθρώπους. Οι άνθρωποι πρέπει να εναλλάσσονται, να αλλάζουν νέες ιδέες, Νέα φρέσκες ιδέες, νέα πράγματα. πράγματα. Οι Ναι. άνθρωποι έχουν να πούν πράγματα, να μιλήσουν. Δεν μπορεί μόνο ένας άνθρωπος να είναι φορέας αλλαγών που γίνονται καθημερινά. Θέλουμε νέα μυαλά, νέες απόψεις. Μ. Να ακούσουμε. Εδώ στην Ελλάδα, με το που ξαφνικά έχεις κάνει νούμερα, εφόρου ζωής θα πρέπει Ναι. τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου, Και δηλαδή, παππούς δηλαδή δηλαδή θα παππούς είσαι πρέπει εκεί. να βλέπω, ας πούμε, τον ίδιο που κάνει ενημέρωση από την περίοδο που ήμουν, ας πούμε, στο γυμνάσιο, ή ας πούμε, δεν γίνονται αυτά. Δεν γίνονται, επειδή φοβόμαστε μην κάνουμε άσχημα νούμερα. Και στις αθλητικές ομάδες, ποδοσφαίρου, μπάσκετ κτλ., κάποια στιγμή κάνεις ένα restart. Λες, θα κάνω μια ανανέωση. Φεύγουν οι παλιοί αθλητές, έρχονται καινούργιοι αθλητές, κάνουν ένα restart. Έτσι είναι. Σε όλα τα Εμπιστοσύνη, πράγματα. εμπιστοσύνη στους ανθρώπους, στα Τους νέα μυαλά. θέλουμε τους νέους, αλλά όχι μόνο να Φυσικά, κουβαλάνε τους καφέδες, να φυσικά. κάνουν και Έτσι, έτσι Θέλω ακριβώς. να κλείσουμε το podcast, το οποίο ήταν υπέροχο και σε ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου, με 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 μια συγκεκριμένη ερώτηση. Ποιο είναι στη ζωή σου το μότο το οποίο ακολουθείς? Ποιο είναι το μότο του Βασίλη? Παλιά είχα το μότο «Η ζωή είναι μια τρέλα». Έτσι Ναι. ακριβώς, αλλά με όλα τα θετικά που περικλεί ο όρος τρέλα. Τώρα αυτό που λέω, και είναι και ένα μήνυμα ζωής, Μμμ. με βάση αυτά που έχω περάσει εγώ προσωπικά, είναι σε όλους τους ανθρώπους, νέους και μη, να εξακολουθούν να κάνουν όνειρα και να έχουν ξεκάθαρο στόχο στη ζωή τους. Και λέω πάντοτε, όταν έχεις ένα ξεκάθαρο στόχο, ακόμη και από το δρόμο να βγεις, αν ο στόχος είναι ξεκάθαρος, θα επανέλθεις στην πορεία για το στόχο, θα μειωθούν τα χιλιόμετρα και κάποια στιγμή το στόχο θα τον πετύχεις. Αν ο στόχος είναι εφικτός, πιστέψτε με ότι μπορεί να επιτευχθεί. Αυτό, τίποτα άλλο. Ξεκάθαροι στόχοι και όνειρα. Όνειρα και να προσπαθούμε για το καλύτερο. Δεν γεννηθήκαμε για να πληρώνουμε φόρους, δεν γεννηθήκαμε για να έχουμε συγκεκριμένα ωράρια στη ζωή μας και να τα υπακούμε. Γεννηθήκαμε Ενοχές συνέχεια. γεννηθήκαμε για να ζήσουμε και να προσφέρουμε κάτι στην κοινωνία και στον συνάνθρωπό μας. Βασίλη μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ στο Εντελώς Φιλικά. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο και όλα τα όνειρά σου, όποια και αν είναι αυτά, να γίνουν πραγματικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία, για αυτή την πολύ όμορφη και ζεστή κουβέντα. Εύχομαι καλές συνεντεύξεις, καλές Ευχαριστώ. εκπομπές και πάντοτε μέσα από έναν διάλογο να βρίσκουμε και το θετικό στην όλη ιστορία. Γιατί ας γεμίσουμε τη ζωή μας με θετικά πράγματα, τα αρνητικά είναι πάρα πολλά, οπότε Έτσι ακριβώς. Εντελώς φιλικά και Βασίλης Τσικάρας ήταν μαζί μας. Θα ακολουθήσουν και άλλες συνεντεύξεις, γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι.